Καλησπέρα. Είχαμε ένα απρόοπτο, τώρα θα σας εξηγήσω. Το πρώτο πράγμα που μας ενδιαφέρει λίγο, γράψτε μας λίγο εδώ στα σχόλια αν έχουμε καλό ήχο και καλή εικόνα. Μητσάκο, εφόσον δεν έγινε δουλειά με τον υπολογιστή, θα το γυρίσουμε για να βλέπουμε τα σχόλια εδώ πεντακάθαρα και τις ερωτήσεις. Λοιπόν, βάζουμε εδώ. Πολύ καλησπέρα. Ανδρέα μου, αν είσαι ο πρώτος γράψε λίγο, έχουμε καλή εικόνα και καλό ήχο. Ακούγεται καλά, λέει, φαίνεται καλά. Ωραία. Να το βάλουμε για να τα ρυθμίσουμε λίγο, μάγκες. Και σιγά σιγά καλή εικόνα και καλό ήχο. Για δείξε. Εδώ ο Μητσάκος είναι με τη φαλτσέτα στο χέρι, έτοιμος να ανοίξει τις κούτες, παιδιά. Λοιπόν, εδώ χαμηλώνουμε. Χαμηλώνουμε από εδώ τον ήχο τελείως. Μας ενδιαφέρουν μόνο τα σχόλια. Παρακαλώ. Καλησπέρα σας. Έλα, Χριστέ. Ο Δημήτρης. Ναι. Λοιπόν, ακούγεται καλά, φαίνεται καλά. Φανταστικά όλοι. Γεια σου Παναγιώτη μου. Όχι, δεν έχει ακόμα τίποτα. Δώστε μας λίγο 30 δευτερόλεπτα, παιδιά, και θα σας εξηγήσουμε λίγο τι έγινε. Γιατί ο Μάρκο Ζούκεμπεργκ τα έχει αλλάξει όλα εδώ, τα έχει πάει να φτιάξει κάτι και διαλύει άλλα 15. Έγινε για λίγο. Και από το σάκρι. Ναι. Και έκοψα, λέει, το επεισόδιο του Τάο Τάο στη μέση. Όπως καταλαβαίνεις, ο Ανδρέας ο Μάγερας θα μας κάνει ερωτήσεις σχετικές με τα Ακάμι, έτσι. Ναι. Θα περάσουμε πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, δυστυχώς δεν θα γίνει λαϊβάκι στο TikTok, θα γίνει μόνο από το Facebook, και αυτό γιατί ήθελα να έχω ανοιχτό τον υπολογιστή, να γίνεται το live από τον υπολογιστή στο Facebook και από το κινητό στο TikTok, να είναι αμφίδρομο, αλλά τα έχει διαλύσει όλα, όπως είπαμε εδώ, ο Μάρκο Ζούκεμπεργκ, οπότε θα το κάνουμε από το κινητό. Έλα Γιάννη, είμαστε live μέσα από το μαγαζί του Δημήτρη του Μισερλή. Είναι εδώ ο Δημήτρης, ο Γιάννης. Σιγά σιγά θα σας δείχνουμε ολοκαίνουργια προϊόντα της Ακάμι που έχουν έρθει για τη σεζόν 2025-2026 και φυσικά και ό,τι άλλο υπάρχει από Ακάμι μέσα στο μαγαζί, έτσι. Τέτοια βιντεάκια θα ακολουθήσουν και για άλλες εταιρείες, παιδιά. Εγώ δεν κρατιέμαι πάντως. Δεν κρατιέται ο Δημήτρης, ήδη η φαλτσέτα. Πρόσεξε, μη σκίσεις κανένα τσάντα που είναι μέσα και την εμφανίσουμε στον κόσμο τρίπια. Λοιπόν, θα ακολουθήσουν τέτοια βιντεάκια μέσα από το μαγαζί του Δημήτρη και για άλλες εταιρείες. Αν θυμάμαι καλά, Δημήτρη, πρέπει να έχεις 5-6 εταιρείες εδώ πέρα. Χαμός γίνεται. Λοιπόν, για όποιον θέλει να ρωτάει κάτι, παιδιά, έχουμε ανοιχτό τον υπολογιστή εδώ να βλέπουμε και τα σχόλιά σας. Τώρα εδώ ροή, γιατί δεν έχει όμως τα σχόλια, Δημήτρη. Βλέπω εδώ πέρα τα παιδιά που έχουν μπει μέσα. Τέλος πάντων. Λοιπόν, να γυρίσουμε λίγο την κάμερα, να δείτε εδώ μία κούτα, δεύτερη κούτα, κάποια πραγματάκια, παιδιά, όπως καταλαβαίνετε, γιατί πρέπει να λειτουργήσει και το μαγαζί, έχουν βγει ήδη από τα κουτιά τους και κοσμούν τα ράφια του καταστήματος, γιατί έπρεπε το μαγαζί να δουλέψει. Παρ' όλα αυτά θα σας τα δείξουμε και αυτά. Και περιμένουμε, τι άλλο περιμένεις, Δημήτρη? Από νέες αφήξεις. Από νέες αφήξεις, τι άλλο περιμένουμε? Αύριο θα έχουμε παραλαβές από Κάλι Κούναν. Αύριο έχουμε παραλαβές Κάλι Κούναν και Λία συντόμως έρχεται και η αγαπημένη μας Λία συντόμως έρχονται και άλλες κούτες με τα καινούρια Yuki, παιδιά. Σειρά Next κτλ. Γι' αυτό σας λέω, θα γίνουν πάρα πολλά βιντεάκια παρουσίασης. Λοιπόν, αφεντικό, με τι θέλεις να ξεκινήσουμε την παρουσίαση? Μισό να το βρω. Ναι.
Η παρουσίαση, παιδιά, θα ξεκινήσει με ένα ολοκένουργιο καλάμι για τη σεζόν 2025-2026. Έχει φτάσει το πρώτο στην Ελλάδα και μιλάμε... Αυτό είναι, Μητσάκο? Αυτό είναι. Και μιλάμε για το ολοκένουργιο αράκου. Αυτό εδώ είναι το καλάμι, παιδιά. Όπως διαβάζατε και από τις περιγραφές, ένα πάρα πολύ λεπτό καλάμι. Και τώρα που το πιάνουμε στα χέρια μας, Μητσάκο, είναι φανταστικό το καλάμι. Όλο ανάγλυφο. Είναι αυτό που υπολογίζαμε. Fuji, βάση μηχανισμού, extra fast καλάμι. Αυτό το 33 που διαβάζετε στην ακάμη είναι πάρα πολύ γρήγορη η δράση στο υβριδικό του. Λοιπόν, με Fuji Concept Zero τα δαχτυλίδια του, 40 τόνους κάρμπον και έχει και επιπλέον χιαστή πλέξη με 8 σπιράλ ενισχύσεις. Εδώ πέρα τώρα μία λεπτομέρεια που θέλω να σας πω, παιδιά, για την εταιρεία Akami. Όσα καλάμια βλέπετε να αναγράφουν την ένδειξη Special, η Akami αναφέρεται στα μοντέλα τα οποία φοράνε υβρίδιο. Ενώ σε όσα καλάμια βλέπετε να αναγράφει εδώ τη λέξη Surf, αναφέρεται στα μοντέλα της που φοράνε tubular μύτες. 20 μπατ, παιδιά, πάρα πολύ λεπτό. Το καλάμι είναι κάτω από 500 γραμμάρια. Είναι οι πρώτες εικόνες αυτές. Φυσικά το καλάμι λίγα συντόμως θα δοκιμαστεί και στο ψάρεμα. Λεπτομέρειες και εδώ πάνω στις ενώσεις. Έτσι να το δείτε λίγο και από μέσα. Fuji βάση μηχανισμού είπαμε. Τη λαβή του τη βλέπετε εδώ εργονομική. Ήρθαν λίγα τεμάχια, εντάξει. Ναι, εντάξει. Λοιπόν, η θήκη, όπως βλέπετε, παιδιά, δεν είναι η απλή υφασμάτινη, είναι η θήκη αυτή εδώ, για να προστατεύει καλύτερα τα καλάμια. Στα περισσότερα μοντέλα η εταιρεία Akami χρησιμοποιεί αυτές τις θήκες. Λοιπόν, το μεσαίο στέλεχος, παιδιά, φοράει 2 δαχτυλίδια. Το χρώμα του θα το χαρακτήριζα, επειδή καμιά φορά, Δημήτρη, αλλιώς βλέπεις ένα καλάμι από φωτογραφίες και όταν έρχεται και το βλέπεις ζωντανά... Όχι πολλές φορές, είναι ναι, όλες τις φορές το χρώμα του είναι ένα καφέ μελί που, παιδιά, εάν το χτυπήσει ο ήλιος, δεν ξέρω αν βλέπετε, είναι και σαν διάφανο φαίνεται μέσα το καλάμι, έτσι. Διάφανο. Έχει ένα περίεργο χρωματάκι πανέμορφο. Στις ενώσεις εδώ πέρα, παιδιά, έχει αντιολισθητικό υλικό όταν βγάζουμε τα στελέχη, να είναι τα στελέχη πάρα πολύ εύκολα και να τα βάλουμε και να τα βγάλουμε. Με τρελαίνουν αυτά. Ναι, ναι. Είναι κάποιες λεπτομέρειες έτσι που δίνουν ομορφιά στο καλάμι. Για να λύσουμε, είμαστε live. Μητσου, τι έγινε? Περάστε. Τι κάνετε? Είμαστε live εδώ, εκπομπή, μπαίνει κόσμος μέσα, πελάτες κτλ. Θέλουμε ένα ψυγείο να το γεμίσω ψάρια. Να, ορίστε. Τώρα, πίσω ή να πάω πάνω? Αυτό εδώ είναι το υβρίδιο του, παιδιά. Πού είναι το? Πάρα πολύ γρήγορο καλάμι, extra fast. Λοιπόν, στο υβριδικό του έχει 1, 2, 3 δαχτυλίδια. Έτσι, αυτή είναι η απόσταση που βλέπετε. Και συνολικά φοράει 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 δαχτυλίδια. Λοιπόν, αυτό λοιπόν ήταν το Araku Special. Δώστε μου λίγο 30 δευτερόλεπτα, το βάλουμε μέσα στη δικούλα να μην έχουμε κάποιο ατυχηματάκι. Καλησπέρα σε όλα τα παιδιά. Λοιπόν, για να δω λίγο σχολιάκια. Καλησπέρα σε όλους, παιδιά, να μην σας λέω έναν.
Λοιπόν, μιας και είδα εδώ πέρα, καλησπέρα Βαλάντη, μιας και είδα εδώ σχόλιο του Βαλάντη, παιδιά γρήγορα θα κάνουμε το λαϊβάκι μας. Ραντεβού έχουμε μετά με το κανάλι του Βαλάντη, Βαλάντης Fishing, πρώτος καλεσμένος ο Μαργαρίτης Στογιαννίδης, παιδιά. Ξεκινάει η σεζόν, μόλις κλείσουμε από εδώ, όλοι θα μεταφερθούμε εκεί να απολαύσουμε τα παιδιά. Γεια σου Γιάννη μου, γεια σου Ανδρέα, γεια σου Μανώλη. Ναι, ακριβώς αυτό που μας γράφει και ο Γιάννης ο Ασμάνης. Αυτό που αναφέραμε παιδιά, όταν ένα καλάμι της Ακάμη έχει πάνω την επιγραφή special, ως συνήθως είναι δίπλα από την ονομασία του κάθε καλαμιού, όταν εδώ γράφει special αναφέρεται ότι το μοντέλο της είναι με υβριδική μύτη. Ενώ όταν αναγράφει surf αναφέρεται στο μοντέλο που είναι με tubular μύτη. Να μπει αυτό μέσα για να σας παρουσιάσουμε και ένα δεύτερο ολοκένουργιο καλάμι της εταιρείας Ακάμη για το 25-26 και μετά θα σας δείξουμε και κάποια καλάμια τα οποία είναι επίσης από αυτήν την σεζόν καινούρια, αλλά πρόλαβαν και ήρθαν λίγο πιο πριν και θέλαμε λίγο να σας τα παρουσιάσουμε όλα μαζί με σε αυτό το λαϊβάκι. Το δεύτερο ολοκένουργιο καλάμι που έχει έρθει, παιδιά, από την εταιρεία Ακάμη είναι το μοντέλο Gemini. Πού το? Να το. Gemini. Και αυτό, όπως βλέπετε, αναγράφει την ένδειξη special που σημαίνει ότι είναι υβριδικό το καλάμι. Ίδιας κατηγορίας καλάμι, παιδιά. Διαφέρει, ναι. Διαφέρει σε διάταξη λίγο στα δαχτυλίδια του. Είναι διαφορετική η διάταξη και αλλάζει λίγο η συμπεριφορά του καλαμιού. Και αυτό επίσης ελαφρύ καλάμι, λίγο πιο βαρύ από το αράκου, αλλά επίσης λεπτό μπλανκ και ελαφρύ σαν καλάμι. Fuji δαχτυλίδια έχουμε και εδώ, Concept Zero, Fuji βάση μηχανισμού, επίσης στην ίδια φιλοσοφία παιδιά, 40 τόνους, χιαστή πλέξη, όχι συγγνώμη, αυτό εδώ, ναι, η διαφορά τους είναι ότι, όχι, καλά το θυμόμουν, είναι και αυτό με χιαστή πλέξη και με 8 σπιράλ ενίσχυση. Πάνω κάτω είναι τα ίδια καλάμια, αλλά τώρα είναι πιο ελαφρύ. Σχεδόν σαν συμπεριφορά, παιδιά, ναι, είναι τα ίδια καλάμια σαν συμπεριφορά. Είναι ελάχιστες οι διαφορές τους. Το αράκου βέβαια είναι πολύ πιο ελαφρύ καλάμι. Όπως είπαμε είναι κάτω από τα 500 γραμμάρια. Έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 δαχτυλίδια και εδώ. Χρώμα μαύρο, κόκκινο και λευκό, ενώ το άλλο σας είπαμε, το είδατε τι χρωματάκι είναι. Λοιπόν, και εδώ έχουμε extra fast. Αναφέρει η εταιρεία Ακάμη χαρακτηριστικά ότι η δράση του είναι αυτό το 33 που διαβάζετε. Να σιγά σιγά να, πώς το λένε, να εξοικειωνόμαστε, Δημήτρη, και με τις ορολογίες που χρησιμοποιεί η εταιρεία. Ναι. Έτσι. Η κάθε εταιρεία πάνω κάτω χρησιμοποιεί κάποια πραγματάκια. Αμαν. Αυτό είναι, αυτό εδώ είναι έρωτας, παιδιά. Τώρα θα σας δείξουμε και μια ολοκένουργια μπετονιά που ήρθε. Προσωπικά στο αγαπημένο μου χρώμα, όπως έχω λατρέψει την MG, Δημήτρη, νομίζω ότι θα λατρέψω και αυτήν. Ναι. Εντάξει, αν και έφερα σε συγκεκριμένο νούμερο τώρα, γιατί αν θυμάμαι καλά υπάρχει μόνο εδώ αυτή τη στιγμή αυτή η μπετονιά. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, σε ροζ χρώμα η καινούρια RS Line, έτσι, 3.000 μέτρα. Σε 023 νούμερο. 023 νούμερο. Μπορούμε να αναφέρουμε τιμούλες ή θα τιμολογήσεις και μετά.
Μισό λεπτό να το δείξει λίγο, δες λίγο την πυρηνιά. Από ό,τι θυμάμαι είναι αρκετά οικονομική. Κάτσε να βρω λίγο. Για κάποιον που θέλει να γεμίσει τα μηχανάκια του, παιδιά, 3.000 μέτρα, σχετικά οικονομική μπετονιά. Τώρα θα μας πει ακριβώς ο Δημήτρης. Τέταρτης γενιάς μπετονιά, παιδιά, είναι συγκεκριμένη. Όσες μπετονιές διαβάζετε. Αν θέλεις να αναφέρουμε τιμή από το Gemini θα είναι στα 2,60. Λοιπόν, πολύ ωραία. Το Gemini, από ό,τι μας πληροφορεί ο Δημήτρης, το καλάμι το Gemini θα βγαίνει στα 260 ευρώ. Και το Αράκου θα είναι στα 2,30. Το Αράκου θα είναι στα 230 ευρώ, παιδιά. Πολύ καλή. Δεν το συζητώ. Με τα χαρακτηριστικά που έχουν τα καλάμια και έχει αστή πλέξη και 40 τόνους κατασκευασμένο κτλ. Είναι, παιδιά, οι τιμές είναι ωραιότατες. Καλησπέρα στον Στράτο. Αυτή, λέει, είναι η δικιά μου. Τι θέλει ο Μανέτας, λέει, αντιστείλεις. Όχι, που δεν θα έμπαινες. Ο Θοδωρής που είναι, κάνα καλάμι θα πάρει. Ναι. Μην τον αφήνεις, λέει, να βγάζει τη φάτσα του, λέει, τρομάζει τον κόσμο με το τσουλούφι. Μόνο εσύ να βγαίνεις που είσαι ομορφόπεδο. Άμα βγάλω το καπέλο με τσάρα μου και δει ο κόσμος πόσα άσπρα μαλλιά έχω. Ποιος είναι αυτός Ο Φώτος. Ποιος θα είναι? Ο Φώτος. Μην αρχίσω. Αντί να κοιμάται για να πάει στο φούρνο, μπήκε μέσα να μας πειράξει. Κώστας Αρχοντής, καλησπέρα. Παιδιά, όσα προλαβαίνω, γιατί η οθόνη είναι και μικρή εδώ. Πολυχρόνης Ψωμιάδης, σε τι νούμερα υπάρχει, Δημήτρη? Λοιπόν, Πολυχρόνη μου, προς το παρόν η μπετονιά έχει έρθει σε 0,23, 0,22,6 για την ακρίβεια. Λοιπόν, για να δοκιμαστεί, είναι πρώτη εισαγωγή και σίγουρα θα έρθει και στα υπόλοιπα νούμερα, έτσι. Αν θυμάμαι καλά, πρέπει να βγαίνει από 0,16 μέχρι 0,35, κάτι τέτοιο. Υπάρχουν βέβαια και άλλες μπετονιές που θα σας δείξουμε τώρα σε λίγο, οι οποίες είναι για να καλύπτουν ό,τι θέλει να κάνει, ας το πούμε, ο ψάρας, έτσι. Υπάρχουν σε 300 μέτρα, 600 μέτρα, 1000 μέτρα. Το συγκεκριμένο νούμερο. 2 χιλιόμετρα. Το συγκεκριμένο νούμερο 3.000 μέτρα, 0,23 θα πω εγώ, Ναι. είναι στα 39 ευρώ. 39 ευρώ, παιδιά, βγαίνουν τα 3 χιλιόμετρα στο συγκεκριμένο νούμερο, έτσι. Μανέτα, είσαι μέσα. Κάποια στιγμή θα έρθει και η, ας το πούμε, η δίδυμη αδερφή αυτής της μπετονιάς που είναι σε μοβ χρώμα. Μανέτα, είσαι μέσα. Ναι, μέσα είναι ο Μανέτας. Μανέτας. Για το Μανέτα είναι αυτό. Ωραία. Είδες ότι τα πραγματάκια ήρθανε και θα τα ντελιβερίσουμε ταχαίως. Λοιπόν, και μιας και έπιασε αυτό ο Δημήτρης, είναι θήκη για μπομπίνες, παιδιά, από την εταιρεία Ακάμι. Στο ίδιο πάρα πολύ καλό ύφασμα που βγαίνει και η φανταστική τσάντα που βγάζει μεγάλη. Έχει γίνει best seller εδώ, ο Δημήτρης δεν ξέρει πόσους έχει δώσει. Με αφορμή λοιπόν αυτό, εδώ τη θήκη, θέλουμε, έχει έρθει... Δεν μπορώ να τις δείξω όλες. Ναι, σαφώς, γιατί είναι πάρα πολλές, παιδιά. Θα σας δείξουμε λίγο ενδεικτικά. Έχουν έρθει σε πάρα πολλά χρώματα, σχεδόν σε όλα. Λοιπόν, Οι ανταλλακτικές μπομπίνες. υπάρχουν μπομπίνες ήδη διαθέσιμες στο μαγαζί, αλλά αυτές είναι χρώματα τα οποία δεν είχαμε και ήρθαν τώρα. Ασημί, πράσινο, χρυσό. Πάμε στο χρυσό που αρέσει Να, στο εδώ είμαι, λέει. κολλητάρι μου. Μανέτας Μανώλης, εδώ είμαι. Ναι. Λοιπόν, είναι εναμισάρες κόνικες οι συγκεκριμένες. Υπάρχουν και σε άλλα χρώματα με carbon φρένα. Ελαφριές πολύ. Πολύ ελαφριές. Λοιπόν, παιδιά, να αναφέρουμε ότι εδώ νουμεράκια είναι 1,5, 2. Σε κόνικη μόνο 1,5. Μισό λεπτάκι. Θα το πούμε γενικά για τις μπομπίνες, ναι. Δημήτρη. Γιατί εκτός από τις κόνικες υπάρχουν και οι κανονικές μπομπίνες, υπάρχουν και οι τεφλόν μπομπίνες. Λίγο να καταλαβαίνει ο κόσμος και να εξυπηρετηθεί καλύτερα τι σημαίνει το 1,5, 2, 2,5. Το 1,5 όταν γράφει εδώ στην μπομπίνα, λοιπόν, σημαίνει ότι η μπομπίνα είναι πάρα πολύ ρηχή. Χωράει ανετότατα διαμέτρους. Εγώ προσωπικά τις 1,5 τις χρησιμοποιώ για διαμέτρους το πολύ μέχρι 0,20, έτσι.
Οι μεσαίες οι μπομπίνες είναι οι λεγόμενες διάρες, όπου εκεί βάζω μπετονιές το πολύ μέχρι από 0,20, από 0,22 μέχρι 0,25. Λοιπόν, και μετά στις 2,5 είναι οι λεγόμενες βαθιές μπομπίνες πλέον, που μπορείτε να βάλετε άνετα μέχρι 0,35 χιλιοστά μπετονιά. Λοιπόν, τι έχει φέρει εδώ, Δημήτρη? Σε 1,5 ναι. Βγαίνουν και οι κανονικές οι μπομπίνες. Η κόνικη βλέπεις πως είναι. Λοιπόν, βγαίνουν και σε τεφλόν, αλλά πλέον εδώ μόνο σε δύο χρώματα θα υπάρχουν, γιατί έχουν καταργηθεί. Άσπρη και πορτοκαλί σε τεφλόν. Είπαμε αυτές οι κόνικες μόνο σε 1,5. Και μετά πάμε στις κανονικές μπομπίνες, η οποία έχει 1,5, 2 και 2,5. Πιστεύω φαίνεται η διαφορά στο πάχος το οποίο παίρνει η χωρητικότητα της μπετονιάς και σε διάφορα χρώματα. Εδώ να επισημάνουμε, παιδιά, ότι αυτές οι universal μπομπίνες πλέον ταιριάζουν στο 90% των μηχανισμών από οποιαδήποτε εταιρεία κι αν είναι αυτή. Υπάρχει στην αγορά, έτσι. Και επειδή πάρα πολλά παιδιά ρωτάτε, σας το είχα δείξει και από την ομάδα την SD, είχαμε δείξει τότε με φωτογραφικό υλικό ότι οι μπομπίνες είναι συμβατές με τον καινούριο τον Beastmaster που κυκλοφορεί. Φυσικά είναι συμβατές και με τον καινούριο Airlex που κυκλοφορεί, με τα Ultegra, τα XSE και τα XSD. Με τον XSE τον παλαιότερο, ναι μεν την παίρνει την μπομπίνα, αλλά θέλει την πεταλούδα της Ακάμι. Δεν ταιριάζει η πεταλούδα της Shimano. Αυτή είναι λίγο η διαφορά. Στον Shimano, τον Ultegra, τον XSE, ναι μεν μπορεί να την πάρει την μπομπίνα, αλλά πρέπει όταν θα κλείσετε το μηχανάκι να κλείσει με την πεταλούδα της Ακάμι. Δεν κλείνει με την πεταλούδα την Shimano του XSE, γιατί είναι λίγο πιο μεγάλη. Σε αυτό το κομμάτι το προβλέψαμε, φέραμε και πεταλούδες. Λοιπόν, πολύ σημαντικό αυτό που έχουμε να σας δείξουμε, παιδιά. Ο Δημήτρης έχει φέρει σχεδόν όλη την γκάμα να καλύψει οποιοδήποτε προβληματάκι, έτσι. Πεταλούδες. Αν κάποιος δεν θέλει την αράχνη στο μηχανάκι του και θέλει να βάλει τον λεγόμενο κόνο, υπάρχει διαθέσιμος και κόνος. Δείξε τον κόνο, Αυτός εδώ είναι ο κόνος, παιδιά. Μπαίνει. Από ό,τι έχω δοκιμάσει είναι συμβατό σε όλα τα Akami. Ναι. Στις Yuki τα μηχανάκια το έχω δοκιμάσει, το παίρνει. Στα Shimano δεν το παίρνει αυτό. Γιατί τα Shimano έχουν μεγαλύτερο... ο συγκεκριμένος ο κόνος στα Shimano δεν μπαίνει, παιδιά. Θέλει μεγαλύτερο κόνο. Λοιπόν, για τα μοντέλα της Shimano, η πεταλούδα. Πεταλούδα σε ασημή και μαύρη. Και μαύρη, για όσοι θέλουν να τα πάνε σύμφωνα με το μηχανάκι τους. Λοιπόν, κάρμπον φρένα, για όποιον θέλει να αναβαθμίσει τις μπομπένες του. Καλησπέρα, Θανασάρα μου. Λοιπόν, και τα βιδάκια με το ελαττήριο, τα οποία είναι κάτω από τις μπομπίνες. Έχουμε μια μπομπίνιτσα. Ναι. Εγώ προσωπικά την έχω πατήσει μια φορά, παιδιά, και να σας πω την αλήθεια, έχω στο σπίτι 2 μπομπίνες που έχουν φύγει τα ελαττηριάκια και ήρθε ο Δημήτρης να μας δώσει τη λύση. Εδώ το σύστημα αυτό, τα βιδάκια, το ελαττήριο, δηλαδή είναι όλο κομπλέ. Υπάρχουν διαθέσιμα και αυτά. Και το τονίζουμε, βέβαια, ότι εφόσον οι μπομπίνες και οι πεταλούδες ταιριάζουν σε όλα τα Universal, δεν είναι ανταλλακτικά μόνο για την Akami, έτσι. Όπως πολύ σωστά είπε ο Δημήτρης, μπορεί να φορεθεί και σε Yuki μηχανάκια και σε Tubertini μηχανάκια. Ναι. Όλα αυτά, τέλος πάντων, τα Universal μηχανάκια που έχουν το ίδιο σχέδιο. Λοιπόν. Έλα, Δημήτρη. Να βγω λίγο. Μέχρι να ετοιμάσει κανένα 2 πραγματάκια ο Δημήτρης, θα ήθελα να σας δείξω λίγο. Σίγουρα έχετε δει φακούς και φακούς UV, παιδιά. Το συγκεκριμένο θα σας τον δείξω, γιατί για μένα μου έλυσε την λύση, μου έλυσε το πρόβλημα να μην κουβαλάω 3 την ώρα μπαταρίες. Ο φακός της Akami, λοιπόν, έρχεται σε αυτήν εδώ τη συσκευασία. Μπορούμε να τον έχουμε και στη ζώνη μας, παιδιά. Λίγο, εντάξει, θέλει φόρτισμα, λίγο ψηλοφέγγι, αλλά
Η ιδιαιτερότητα που έχει αυτός ο φακός, παιδιά, είναι ότι είναι επαναφορτιζόμενος. Με καλώδιο τον φορτίζεις από το σπίτι και βγάζεις ψαρεματάκι ανετότατα. Όσο μπορούμε να γλιτώσουμε από μπαταρίες, αυτή είναι μια θήκη για spinning, egging, σακάμι, έχει κασετινούλα. Θήκη για το καλάμι, μπορούμε να βάλουμε πάνω. Για το πενσάκι μας και μπαίνει συνήθως στο πόδι. Δείξτε λίγο να σηκώσω το τηλέφωνο. ναι. Μανέτας. Τι θες ρε, τι Θα θες στο, να τη θα στο ζωή στείλουμε σου. ρε αγόρι μου. Τι θες να τη στείλω. Λοιπόν, παιδιά, έχει αυτούς τους δυο τους σημάντες και μπαίνει τώρα εδώ. Καταλαβαίνετε, μπαίνει ακριβώς στο πόδι. Πώς φοράμε, ξέρω εγώ, θήκη για μπιστόλι. Κάπως έτσι να φανταστείτε. Κάνουμε όλα. Για την μεταφορά του καλαμιού όταν περπατάμε και τη θικούλα εδώ που σας έδειξε ο Δημήτρης. Οι κόνικες, οι μπομπίνες και οι κανονικές, λέει ο Μανέτας τώρα που μας δίνει γιατί τα δοκίμασε, Ναι. και οι διάρες και Ναι. οι καμισάρες, στα XS ή XSA και στα Ultegra τα XSD και τα XSA ταιριάζουν και οι ίδιες οι πεταλούδες της ομάδα. Ναι, αυτό είπα. Αυτό, ναι. Παιδιά, για να το διευκρινίσουμε λίγο, ευχαριστούμε Μανώλη. Λοιπόν, σε ό,τι αφορά τα Shimano, τα Ultegra, σε XSD και XSE, τον καινούριο δηλαδή τον Ultegra, οι μπομπίνες ταιριάζουν στο μηχανάκι με την πεταλούδα την Shimano. Δεν χρειάζεται δηλαδή να αγοράσετε ανταλλακτική πεταλούδα. Σε ό,τι αφορά το μοντέλο XSC, το 2 μοντέλα πριν, για όσους έχουν ακόμα τέτοια μηχανάκια, αναγκαστικά πρέπει να αγοραστεί και η πεταλούδα ή ακάμη για να ταιριάξει το μηχανάκι. Εδώ τι καλούδια μας έφερες, Δημήτρη? Λίγα χειρουλάκια για να στολίσουμε το μηχανάκι μας. Υπήρχε για το spinning, ήρθε τώρα και για το casting, χερουλάκια της Gomexus. Μαύρα, εδώ αυτό είναι ασημί με χρυσό, λεπτομέρεια, μαύρο με ασημί. Όλα αυτά βέβαια από αύριο θα υπάρχουν διαθέσιμα και στο site, παιδιά. Ο Δημήτρης σήμερα, Θα δίνω αυτό δυνατόν να περάσω. ναι, όσα προλάβει να περάσει. Λοιπόν, βγάζει. Τι να δείξουμε τώρα, κάτσε να δείξουμε. Λοιπόν, για να, μέχρι να τελειώσω από εδώ, να σου δώσω τις μπετονιές να τις δείξεις μία. Ναι. Α, εδώ έχουν και καινούργια συσκευασία, μάγκα. Και αυτές, τις MG, δεν θα δείξουν κουμπί. Θα δείξεις το άρθρο. Δείξεις το άρθρο. Γεια σας, επανήρθα πάλι. Καλά μια λίγα, jigging is slow. Έχει ακάμη. Μιτσάκο. Λογικά έχει απ' όλα η εταιρεία, απλώς εμείς δεν έχουμε προλάβει ακόμα να δούμε κι άλλα. Λοιπόν, τι λέει εδώ, Νίκος Δερεδήμος, ο Black Diamond, ο Τρίποδας, ο Mauve. Βγαίνει σε ένα μέγεθος και η Δύο. τιμή σε 2 μεγέθη από ό,τι μας λέει ο Δημήτρης. Βγαίνουν. Η τιμή 65€, ρωτάω, λέει, γιατί στο site λέει 1,60 και 1,90. Ναι. Οκ, ισχύουν αυτά. 1,80 και 1,50, κάπου εκεί παίζει. Ναι, δεν θυμάμαι ακριβώς. Στο site λέει, αναφέρεις ότι είναι 1,60 και 1,90. Αυτά είναι. Ναι, αυτά είναι, Νίκο. Και οι τιμές είναι αυτές που βλέπουμε. Είναι και ο UV ο φακός. Είναι και ναι, παλικάρι μου, Ανδρέα, UV είναι ο φακός για να φορτίζουμε προσελκυστικά, καλαμαριέρες, ό,τι θέλετε. Σοκλίντερ. Τσικάρα. Ναι. Σε 2 μεγέθη αυτή τη στιγμή διαθέσιμα. Είναι το ροζ. Λοιπόν, να κάνουμε λίγο μία τουρνέ εδώ σε μπετονιές, παιδιά. Βασικά να πούμε μία ότι η MG είναι η μπετονιά αυτή. Μας έχει αφήσει όλους άφωνους. Πολύ τίμια, οικονομική και δυνατή. Υπάρχει σε 300 μέτρα και σε 2.000 μέτρα. Σε 2.000 μέτρα δεν βγαίνουν όλα τα μεγέθη, είναι μόνο τα μικρά.
μέχρι 20 αν θυμάμαι καλά. 12, 15, 18 και 20 αν θυμάμαι σωστά. Και έχει έρθει και σε καινούργια συσκευασία αυτή τη στιγμή, στις 300 μέτρες, αλλά δεν είναι διαθέσιμη σε όλα τα νούμερα, να ξέρετε. Δηλαδή, άμα κάνετε καμιά αποστολή και σας έρθει αυτή, μην θυμώσετε. Η ίδια μπετονιά είναι, παιδιά, απλώς σιγά σιγά αλλάζει η συσκευασία της, έτσι. Λοιπόν, Πες για τις δεν έχω κάτι να πω, παιδιά. Ίσως η καλύτερη μπετονιά της Ακάμι αυτή τη στιγμή, σιλικονούχα, τελευταίας τεχνολογίας 4ης γενιάς και αυτή, έτσι. Μετά έχουμε την Σπάρους, επίσης σιλικονούχα μπετονιά, σε κίτρινο χρώμα. Λοιπόν, η Σούνα σε πορτοκαλί χρώμα, η Ουνέρου σε αυτό το λαχανί πράσινο. Για όσους είναι λάτρεις της κόκκινης μπετονιάς, SS Line. Πάνω κάτω, παιδιά, οι μπετονιές έχουν σχεδόν τα ίδια χαρακτηριστικά, έτσι. Λοιπόν, VK Line σε μαύρο χρώμα. Λοιπόν, τα Shock Leader τώρα. Φανταστικό σου κλείδε. Τσικάρα Competition, φανταστικό, παιδιά, ειδικά για αθλητική αλεία. Έχει έρθει μήπως και το διάφανο, Δημήτρη? Όχι, αλλά το έχουμε παραγγείλει, θα έρθει κάποια στιγμή. Ωραία. Προς το παρόν είναι διαθέσιμα, παιδιά, σε ροζ χρώμα. Το Shock Leader της Τσικάρα. Αυτά εγώ τα περίμενα πώς και πώς. Λοιπόν, δέστρες, καλύματα για τις μπομπίνες μας, παιδιά. Έτσι. Και λίγα έφερες, Δημήτρη, μπορώ να πω. Ήθελα να τα δω βασικά μια. Πες του Κωνσταντίνου εκεί πέρα τι διαθεσιμότητες ήθελες να τα δεις. Λοιπόν, πες του Κωνσταντίνου, αν μας ακούει και μας βλέπει ο Κωνσταντίνος, να εδώ μπλουζάκι. Πράσινα, μαύρα έχουν έρθει σε όλα τα νούμερα. Να πούμε όμως μια προϋπόθεση, έτσι. Τι? Με την προϋπόθεση να τυπώνετε και μισερλής μισό, έτσι. Λοιπόν, Και το μαύρο. και το μαύρο του, το μπλουζάκι, παιδιά, είναι σαν και αυτό που φοράω σε μαύρο. Πρέπει να βγουν λίγο από εδώ, θέλω να δω που θα τα βάλω. Και από ό,τι βλέπω τώρα πήρε το μάτι μου και τα καινούργια φλωτεράκια της Ακάμι. Μαύρη. Λοιπόν, παιδιά, θα μας συγχωρείτε λίγο να βοηθάω και εγώ τον Δημήτρη στο σημάζεμα και να οργανώνουμε εδώ τι θα σας δείχνουμε. Το Δημήτρη που το έβγαλες. Να συμμαζέψω λίγο τις μπετονιές εδώ για να φέρουμε σιγά σιγά και μηχανάκια να σας δείξουμε. Δείξει το τέτοιο. Βασικά ξεκινά δείχνει τα μηχανάκια σε αυτά εδώ. Λοιπόν, Που έβγαλα ήδη. έχουμε από μηχανάκια αυτή τη στιγμή στο κατάστημα Mr. Fishing Store θα βρείτε σχεδόν, αν θυμάμαι καλά, όλα τα μοντέλα. Πρέπει να τα έχεις, Δημήτρη. Έτσι. Κόζορ. Ίδια μηχανάκια, παιδιά, βγαίνει σε 3 χρώματα. Χρυσό, κόκκινο και μπλε μπομπίνα. Μόνο το μπλε μας λείπει. Ναι, εντάξει, αυτή τη στιγμή λείπει το μπλε. Περισσότερες λεπτομέρειες, παιδιά, για να μην μακρηγορούμε το βίντεο κτλ. Περισσότερες λεπτομέρειες μπορείτε να βλέπετε και στο site. Θα δείτε ότι τα μηχανάκια συνδυάζονται με 2 ή 3 μπομπίνες. Παίρνουν φυσικά τις ανταλλακτικές που σας έχουμε δείξει. Blue Moon 1000 μέτρα, Ναι. 20, 25 και 30 αν θυμάμαι καλά. 0,20, 0,25 και 0,30. Νομίζω και σε 0,35 την έχεις, Δημήτρη, αν θυμάμαι Ναι, καλά. θυμάμαι καλά. Και αυτή χιλιόμετρο για να γεμίσετε τα μηχανάκια σας, παιδιά. Σε αυτό εδώ το χρωματάκι, Blue Moon. Λίγο πιο οικονομική μπετονιά. Σας είπαμε και προηγουμένως ότι ανάλογα το τι θέλει να κάνει ο κάθε φίλος ψαράς, η εταιρεία Ακάμι έχει συσκευασίες από 300 μέτρα έως 3.000 μέτρα. Όπως είδατε. Νηματάκια έχει. Νηματάκια. Ναι. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ. Ο Ακάμι, ο Όριον φυσικά έχει έρθει στην κατοχή μου. Βγαίνει σε 2 εκδόσεις, παιδιά. Εκεί εδώ που βλέπετε Orion TF σημαίνει ότι είναι το μοντέλο
με την μία μεταλλική μπομπίνα και τις δύο τεφλών. Αυτό σημαίνει το TF, με τεφλών μπομπίνες. Και ο Ακάμι, ο XSC, αυτόν που έχω εγώ, με μία βαθιά μπομπίνα και με μία ρηχή μπομπίνα και οι δύο μεταλλικές. Το μηχανάκι, αν θυμάμαι καλά Δημήτρη, είναι 500 γραμμάρια, είναι πανάλαφρο, ναι, σαν μηχανισμός. Έτσι. Ο μηχανισμός, ο Cygnus, έτσι, χρόνια στην αγορά, τον ξέρετε όλοι. Αυτό βέβαια είναι το καινούριο μοντέλο, το Cygnus, το CSC, και αυτός με ανταλλακτικές μπομπίνες, σε αυτό το χρωματάκι που βλέπετε, έτσι. Αλλά η Ακάμι έχει βγάλει ακριβώς το ίδιο μοτέρ σε αυτό εδώ το χρωματισμό, τον περίεργο, των χαμελέων. Παιδιά, δεν ξέρω πώς φαίνεται στην κάμερα από κοντά, είναι φανταστικό μηχανάκι. Σαν ο χρωματισμός του, και για όσους παρακολουθείτε την εταιρεία Ακάμι, σχεδόν ίδια χρώματα πάνω κάτω είναι και το καινούριο, το τσικάρα, το Κρόνος στο καλάμι. Το οποίο βέβαια αναμένεται. Σύντομα. Αναμένεται. Μπομπίνες κι άλλες βγάζουμε εδώ. Αν δείξουμε που μου ήρθαν στα χέρια μου άλλα δύο χρωματάκια από τις κόνικες. Ναι. Άλλα δύο χρωματάκια, παιδιά. Τώρα είναι διάσπαρτα μέσα στις κούτες και σας τα δείχνουμε ένα-ένα. Τώρα σε λίγο θα σας δείξω και τον Velam. Να τον κάνουμε unboxing. Το μηχανάκι, παιδιά, το πήρα πριν μια εβδομάδα. Ουσιαστικά είναι τα πρώτα μηχανάκια της Ακάμι, ο Velam και ο Orion XSC. Τα νηματάκια, τα οχτάκουλωνα που λέγαμε, παιδιά, Πολύ δυνατά. σε multicolor. Έχουμε αφήσει άφημο πολύ κόσμο. Και για casting, και για spinning, και για βάρκα. Έλα λίγο πιο κοντά, Μητσάκο. Εσύ που τα ξέρεις καλύτερα αυτά τα νήματα και τα spinning. Έχουν ικανοποιήσει πάρα πολύ κόσμο. Υπάρχουν 3.000 μέτρα και 300 και σε πράσινο χρώμα και σε κόκκινο, αν θυμάμαι καλά. Τα οποία μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε και στο casting και στο spinning και σε LRF και σε βάρκα, δηλαδή υπάρχουν διαθέσιμα αρκετά νούμερα. Λοιπόν, παιδιά, αυτός είναι ο μηχανισμός, ο Velam. Επίτηδες δεν τον φοράω το χερούλι του για να δείτε ότι έχει βιδωτό χερούλι, παιδιά, πλέον. Όπως και Δημήτρη, θύμισε μου λίγο, και ο Cygnus έχει βιδωτό χερούλι. Αν θυμάμαι καλά, τα παραπάνω είναι με βιδωτό πλέον. Και τα κόζο. Βλέπετε, έτσι βιδώνει το χερούλι. Δεν έχουμε πλέον που ξεβιδώναμε εδώ το βιδάκι για να μαζέψει η μανιβέλα. Εδώ λοιπόν έχουμε μια βαθιά μπομπίνα στον Velam και μια ρήχη. Θα ήθελα να δείξω όμως λίγο και το κουτί για να δείτε, παιδιά, λίγο πώς προσέχει η εταιρεία τα μηχανάκια της. Δείξουμε κατευθείαν εδώ τέτοιο. Ναι. Θα μας πέφτουν. Παιδιά, το μηχανάκι έρχεται έτσι, λες και είναι, ας το πούμε, κάποιο κόσμημα και πρέπει να μην χτυπηθεί κτλ. Και αν θυμάμαι καλά, έχει μέσα και... Όχι το συγκεκριμένο. Το Orion είναι εκείνο. Το Orion έχει, ναι. Ναι. Το Orion, παιδιά, μέσα στη συσκευασία του έχει και ανταλλακτικό ρόλερ. Λοιπόν, τα Orion έχουν και τα δύο τα μοντέλα. Ναι. Ανταλλακτικά τέτοια. Αυτό είναι το Orion, το TF, παιδιά. Μία βαθιά και δύο ρηχές μπομπίνες τεφλών.
Λοιπόν, τώρα, αυτά τα δείξαμε. Και τα σύγκνους από ό,τι θυμάμαι έχουν τέτοιο. Γιατί τώρα όπως τα ανοίξα, ναι. Θοδωρής Φιρινίδης λέει 1000 μέτρα, 28-30 έχει. Από Και την... τα σύγκνους έχουν. Και τα σύγκνους λοιπόν έχουν ανταλλακτικό ρόλερ μέσα. Θοδωρή μου, αναφέρεσαι στην Blue Moon που δείξαμε, το χιλιόμετρο. Παιδιά, συγχωρέστε με, βλέπω σχόλια ό,τι προλαβαίνω. Ό,τι δεν προλάβω θα τα δούμε και μετά να απαντήσουμε ένα-ένα. Κανένα καλά λέει θα πάρουμε. Δεν χορτάσαμε, αγόρι μου, φυσικά και θα πάρουμε. Τα δικά μου λέει δεν τα διαβάζει. Όχι, δεν τα διαβάζω, Θοδωρή μου. Περνάνε τόσο γρήγορα τα μηνύματα που σε τόσο μικρή οθόνη. Και αυτό έχει. Αυτό έχει βιδωτό χιοβλάκι όμως. Ναι, ένας άλλος μηχανισμός, ο οποίος ήταν σε έλλειψη και ξαναήρθε, Ναι, δεν υπάρχουν διαθέσιμα πολλά τεμάχια, να το πούμε και αυτό. είναι ο Ακάμι ο Δέλφινος, έτσι. Εδώ το χερουλάκι δεν είναι βιδωτό, είναι όπως το ξέρετε, μανιβέλα, και από την βιδώνουμε το βιδάκι από την άλλη μεριά. Ρόλερ ανταλλακτικά και εδώ. Όλα τα μηχανάκια, παιδιά, έχουν την προστατευτική τη θικούλα της Ακάμι. Έχει 4,6 προς ένα τέτοιο. Μετάδοση. Ναι, 520 γραμμάρια. 6 συν 1 ρουλεμάν. 18 κιλά φρένα. Και αν θυμάμαι καλά βγαίνει στα 130. 130 ευρώ, ναι, Αν σωστά θυμάμαι θυμάσαι. καλά. Ναι. Έχουν κάψει εγκέφαλο με τόσες τιμές. Τα ανταλλακτικά για το κεφτά εδώ. Και εξτρά μπομπίνα. Λοιπόν, τα έβα τα οποία τα έχεις και εσύ. Λοιπόν, εδώ τώρα. Αν θες γύρνα την κάμερα λίγο να τα δουν και έτοιμα που έχουμε ανοιχτά. Αν σε Ναι, δουλεύει. ας κάνουμε λίγο μία τουρνέ, παιδιά. Βγάζω λίγο το καλώδιο, το φόρτισες. Και πάμε λίγο μία τουρνέ να δούμε. Για να μην τα ανοίγουμε από τις συσκευασίες. Λοιπόν, έχουν έρθει, παιδιά, τα έβα που βλέπετε εδώ πάνω, για να γεμίζουμε το νεράκι μας, και το μεγάλο μέγεθος και το μικρό μέγεθος. Επάνω εκεί που βλέπετε είναι το ψυγιάκι της Ακάμι, και δίπλα εκείνα τα έβα είναι για καλαμαριέρες, αν θυμάμαι καλά, Δημήτρη. Ναι. Μπορείτε να τα δείτε. Βασικά ο Δημήτρης έχει όλη τη σειρά των τζαντών της Ακάμι στο μαγαζί. Και αυτή εδώ με τα 3 κασελάκια μέσα. Και σε λίγο, νάτος, μόλις έβγαλε, επειδή είχε εξαντληθεί και ξαναήρθε. Προλαβαίνουμε να τις φέρνουμε. Παιδιά, η τσάντα είναι όνειρο. Ειλικρινά δεν προλαβαίνει να τις φέρνει. Είναι απίστευτο. Αυτή εδώ. Και άνοιξε λίγο, Δημήτρη, γιατί μέσα υπάρχουν και άλλα πραγματάκια. Καταρχήν, 3 κασετίνες. αγοράζετε αυτή την τσάντα. Με 3 3 κασετίνες. Ψυγιάκι. Ψυγιάκι. Τη θήκη για τις μπομπίνες. Παιδιά. Λοιπόν, από πάνω έχει τη θήκη του με τους σημάντες και αυτά που κουβαλάμε. Χωράνε άνετα 3 μηχανάκια μέσα. Εντάξει, δεν νομίζω ότι χρειάζεται και κάτι άλλο. Τσαντάρα. Λοιπόν, η ώρα είναι 8 και 20, έχουμε λίγο ακόμα ωρίτσα. Να δω λίγο τα μηνυματάκια σας. Κανένα μηχανάκι τα δείξαμε. Η καινούργια τσάντα που έχουμε παραλάβει. Η μεγάλη είναι η MG21 Ναι, και η μικρή είναι η MG23. 4 θήκες. Γεμάτο τσαντάκια γύρω-γύρω. να σε πω κάτι. Μιας και Όρου αρχίζει, πάνω. μιας και αρχίζει η σχολική χρονιά. Εγώ λέω να πάρω Την την παίρνουμε για τα παιδιά. μου. Λοιπόν, πολύ ωραία τσάντα.
Καπελάκια ήρθαν πάλι. Και σύντομα αναμένεται και το καινούριο, παιδιά, γιατί έχει βγάλει και καινούριο καπέλο. Πανέμορφο η Ακάμη. Τώρα δεν ξέρω αν έχει και πράγματα μέσα, γιατί τα πακετάρει λίγο για να κερδίσει χώρο τέτοιο. Αυτό έχει πάλι γιατί έρχεται. Θα το δείξουμε σε επόμενο βίντεο. Ναι. Ναι, στο επόμενο βίντεο που σας έχουμε και άλλες εκπλήξεις. Έρχονται και άλλα πολυβόλα. Εντάξει, τώρα να μην λέμε ότι Άντε, ναι, κάνουμε έτσι. Άντε. Έχουν έρθει και box. Σιγά σιγά έρχεται και η παραγγελία της Yuki, παιδιά. Αλλά βιντεάκι θα κάνουμε συγκεντρωτικό για την εταιρεία Yuki όταν θα καταφτάσουν στην Ελλάδα τα καλάμια που περιμένετε, η σειρά η Next, έτσι. Να πιούμε λίγο μαστεράκι, να ενυδατωθούμε. Τα φλωτεράκια, άμα θέλεις να δείξεις. Λοιπόν, 0-0-0-0-0, το ίδιο και σε κόκκινα. έχουμε, παιδιά, καινούργια φλωτεράκια από την εταιρεία σκάψουμε. Akami. Εδώ θέλω να σας εξηγήσω λίγο 2-3 πραγματάκια. Γιατί το είχαμε συζήτηση προχθές και σε κοκκινάκι και με γκλιτεράκια. Όπως βλέπετε, εδώ πέρα η εταιρεία, θέλω λίγο να τα προσέχετε αυτά, αναγράφει 3 μηδενικά, 2 μηδενικά και 0, έτσι. Πάντα θα κοιτάτε το φακελάκι εδώ πίσω στις πληροφορίες, παιδιά. Το συγκεκριμένο, το 00, είναι στα 11,3 χιλιοστά, έτσι, το μήκος του. Περισσότερο για το μέγεθος σας το λέω, παιδιά, γιατί καμιά φορά μπαίνουμε στο site, βλέπουμε το φλωτεράκι σαν φωτογραφία και προσπαθούμε λίγο να καταλάβουμε τι είναι. Τις διαφορές σας έχω εξηγήσει και άλλες φορές και από τα λαϊβάκια μου στο SD, τι είναι το Luminous και τι είναι το πώς το λένε, κόλλησα τώρα, τέλος πάντων, αυτό που σας είχα δείξει, πώς φέγγει από μακριά και πώς φέγγει από κοντά. Βέβαια πρέπει να έχουμε συσκότηση για να το καταλάβετε αυτό. Θα το ξαναδείξουμε όμως κάποια στιγμή για να την ξέρετε. Είναι το glow, είναι και το luminous, έτσι. Το glow, όσο και να το φέξεις με το φακό το UV, άμα πάρεις το φακό δεν φέγγει. Άμα το φέξεις όμως από μακριά γίνεται λαμπάδα ολόκληρο. Ενώ τα φλωτεράκια που είναι κατηγορία luminous είναι αυτά που τα φέγγουμε από κοντά με το φακό και φεγκοβολάνε. Σιγά σιγά, παιδιά, ορίστε, εδώ το 0,0 είναι 11,5 χιλιοστά, ενώ το 3,0 είναι πιο μικρό και είναι στα 10 χιλιοστά, 9 το αναφέρει η εταιρεία, το λεγόμενο δεκάρι, το πιο ψηλό. Σε αυτά τα μεγέθη, παιδιά, ειλικρινά σφάζουνε. Όσοι δεν ψαρεύετε με φλωτεράκια, κακώς κάνετε και δεν ψαρεύετε με φλωτεράκια, παιδιά. Λοιπόν. Τώρα. Μπορούμε να πούμε για αυτά. Έχουμε προς στιγμής ένα κωδικό αγκιστράκια και περιμένουμε να έρθουν κι άλλα. Φοβερά για αυτούς που τα δοκίμασαν. Παιδιά, έχω να σας πω για αυτό το αγκιστράκι, γιατί ξέρετε ότι δεν λέω κάτι χωρίς να το έχω δοκιμάσει πρώτα και χωρίς να με έχει ενθουσιάσει. Όσοι φοβάστε ότι αυτό το πράγμα, ξέρω εγώ, θα φοβήσει τα ψάρια επειδή είναι ροζ, το αγκίρστη κτλ. Το αντίθετο συμβαίνει. Να σας πω την αλήθεια, και εγώ με δυσπιστία έτσι το κοιτούσα, μου λέει ο Δημήτρης, πάρτο, έτσι, ψάρεψέ το κτλ. Έχει πολύ ωραίο αρπάδι. Το αρπάδι δεν το συζητώ. Περισσότερο το λέω για τον κόσμο, ξέρεις, που φοβάται να πάρει χρωματιστά αγκίστρια. Ναι, αυτό για μένα δεν μετράει το χρώμα. Καταρχήν δεν φαίνεται το χρώμα γιατί μπαίνει το σκουλί και πάνω. Αξίζει να δοκιμάσετε κάτι τέτοιο. Μετά έχουμε έτοιμα παράμαλα
και περιμένουμε να έρθουν κι άλλα. Λοιπόν, με συσκευασία 10 τεμαχίων μέσα. Το μήκος από το παράμαλο είναι 2 μέτρα και έχει από 35, εντάξει, από 1-0 βασικά μέχρι ξάρι, πεντάρι, και η τιμή τους είναι 3 ευρώ τα 10 και έχουν πολύ ωραία γκιστράκι πάνω. Τα στριφτάρια τα οποία είναι πάρα πολύ ωραία, Δημήτρη μου, πάρα παλέτα. πολύ δυνατά. Ρωτάει ο Δημήτρης ο Μάση, εάν είναι παλέτα το αγκίστρι, είναι, το συγκεκριμένο είναι παλέτα. Ναι, είναι παλέτα. Και ο Γιώργος ο Κανδυλανάπτης μας λέει τιμή για την τσάντα δεν μας είπατε. Να έρθεις να σου πω από κοντά εσύ. Την τσάντα, ποια τσάντα, τη μεγάλη? Λογικά τη μεγάλη εννοεί. Ναι. Λοιπόν, αυτό εδώ το τεσάρι δίνει 82 κιλά. Είναι φοβερό το στριφτάρι. Εδώ έχουμε κάποιες παραμάνες πάλι της Ακάμι. Στρίφταρο παραμάνες βασικά, για τα καλαμάρια. Η μία είναι με το γυάλινο το στριφτάρι και η άλλη είναι με κανονικό. Μπαίνουν πολύ ωραία οι καλαμαριέρες πάνω. Το φλωτεράκι δείξε λίγο. Λοιπόν, ένα άλλο φλωτεράκι που βγάζει η εταιρεία Ακάμι είναι το γνωστό μελισσάκι με τα φτεράκια, παιδιά. Παλαιότερα που δοκίμαζα τέτοια φλωτεράκια ίδιας φιλοσοφίας, σίγουρα κάνουν πάρα πολύ καλή δουλειά στο σαργό, ειδικά όταν γίνεται ανάκτηση και κουνιέται το φλωτεράκι με αυτά τα αντανακλαστικά, σημειώνονται οι περισσότερες συλλήψεις. Λοιπόν, επίσης, παιδιά, για τον κόσμο, ναι, ας δείξουμε πρώτα αυτά, Δημήτρη, ναι. Λοιπόν, 2 φλωροκάρμπον μπετονιές, μία ροζ και μία διάφανη. 100 μέτρα είναι αυτή και στα 50 μέτρα βγαίνουν οι ροζ. Η ροζ. Σε νούμερα υπάρχουν από 0,16-0,14 αν θυμάμαι καλά, μέχρι 40 κάτι. Ναι. Τίμιες μπετονιές. Στην Ελλάδα τη ροζ ειδικά την ξέρουμε καιρό τώρα. Και διάμετρο πραγματική, παιδιά, έτσι. Ναι. Μετά θα θέλαμε να πούμε ότι εξίσου η εταιρεία Zunzun έχει εδώ ένα τσαντάκι με αρματοσχές. Είναι εταιρεία της Ακάμι. Έτσι, γιατί πολλοί βλέπουν... Ναι, η ίδια εταιρεία είναι, παιδιά. Είναι θυγατρική της Ακάμι. Ναι. Κανονικά, για να σας το πούμε το κανονικό της όνομα, βέβαια εδώ πέρα στην Ελλάδα μια ζωή θα τη λέμε Zunzun. Το Z στα ισπανικά είναι το Θ, κανονικά. Η εταιρεία λέγεται Thunthun. Είναι σαν να τσιβδίζεις, αλλά εμείς μια ζωή θα τη λέμε Zunzun. Ναι. Λοιπόν, επίσης τεράστια γκάμα σε φλωτεράκια, τραβέτο, στριφταράκια. Χιλιάδες. Κατοστάδα τι είναι αυτό? Κατοστάδα, ειδικά για μας που ασχολιόμαστε με την αθλητική αλεία, παίρνεις ένα φακελάκι και φτιάχνεις ένα σωρό αρματοσχές. Στριφταροπαραμάνες, χαντρούλες για τις αρματοσχές μας, λεπτούτσικες. Και άλλα φλωτεράκια διάφορα. Λοιπόν, shock leader. Είναι 5 κομμάτια από 15 μέτρα. Έχει σε διάφορα μεγέθη. Πολύ τιμία. Σε 3 χρώματα. Είναι αυτό, σε ροζ και σε πορτοκαλί. Καλησπέρα, λέει ο Μορφόπεδα. Κωνσταντίνος Καλογύρου. Καλησπέρα, Κωνσταντίνε. Καλώς το να. Άμα έρθω, λέει, παϊδάκια, λέει, θα φάμε. Μαζί με την τσάντα θέλει και παϊδάκια Ποιος αυτός. Ο Καδηλανάπης. Μαζί με την τσάντα θέλει. Το μελισσάκι, λέει, να το πάρετε όλοι. Έτσι, Δημήτρη. Για όσους γνωρίζουν και δουλεύουν φλωτέρ, που τα είδες, λέει, τα ομορφόπεδα. Εμείς τουλάχιστον έχουμε μαλλί, Τζόνι. Λοιπόν. Κλείσε λίγο το τέτοιο γιατί κάτι με πανιάζει, Ιωάννη. Ναι, σε πανιάζει. Με πανιάζει κάτι, ξέρει αυτός, καταλαβαίνει. Λοιπόν, Δημήτρης Μάση, ναι, για όσους γνωρίζουν και ψαρεύουν με φλωτεράκια, τα συγκεκριμένα φλωτεράκια σφάζουν. Κάνουν πολύ καλή δουλειά. Υπάρχουν και αυτά, τα shock leader.
Είναι 2 τεμάχια 15 μέτρα για όσους θέλουν να δοκιμάσουν και να μην ξοδέψουν λεφτά. Είναι στα 7 ευρώ. Σε διάφορες τέτοιες. Δείξει λίγο το τάπερ. Λοιπόν, εδώ η εταιρεία Zunzun βγάζει και το λεγόμενο αυτό είναι το Tupper Leader, Μητσάκο. Ναι. Έχεις και το Tupper Line. Α, συγγνώμη ρε παιδιά, ναι, συγγνώμη, εγώ τον μπέρδεψα. Λοιπόν, εκτός από τα shock leader που βάζουμε τα 15 μέτρα, η εταιρεία φυσικά βγάζει και το λεγόμενο taper leader, είναι 250 μέτρα, το οποίο έχει διπλό shock leader, παιδιά, έτσι. Ξεκινάει με shock leader, συνεχίζει με μπετονιά και ξανά τελειώνει σε shock leader. Δηλαδή, άμα σας κοπεί από τη μία, γυρνάτε τα ανάποδα στην μπομπίνα και έχετε πάλι shock leader. Το συγκεκριμένο είναι 0.26-0.57. Να δείξουμε και τα 3 τα χρωματάκια που τους είπα στο shock leader. Διάφανο ροζ Πορτογαλία. Είναι στα 12,5 ευρώ. Είναι 5 επί 15 μέτρα. Αυτό δεν αφορά εδώ την εταιρεία μας, αλλά θα ήθελα να το δείξω. Ναι, μιας και μιλάμε, καιρός είναι παιδιά, Aegean Sea Trophy έρχεται, Πανελλήνιο ξεκινάει κτλ. Χαντρούλες για τις αρματοσχές, έτσι, σε διάφορα μεγέθη. Θα τα δείτε έτσι αναλυτικά στο site. Εδώ είναι για 0,50 μπετονιά. Και για 0,35. Και για 0,35 για λετζεράδικες αρματοσχές. Γιατί παραπάνω ψάχνουν για τέτοια πράγματα. Σε διάφανο μαύρο και σε μελί, ας το πούμε, χρώμα. Ναι. Λοιπόν, δεν ξέρω αν θες να πεις κάτι για το Active, που το έχεις ψαρέψει κιόλας. Ναι, λοιπόν, καταρχήν Μητσάκο, από το σημερινό unboxing έχουμε τελειώσει. Δεν ξέρω τι έχουμε ξεχάσει. Σίγουρα υπάρχουν κάποιες πάστες εδώ της Zunzun. Για όσους ψαρεύουν, κάνουν τέτοιο ψάραμα παιδιά, έχουν έρθει και πάστες από την εταιρεία Zunzun. Και σε πελετάκια. Βλέπετε, και πελετάκια. Θα τα δείτε τώρα από αύριο που θα τα ανεβάσει αναλυτικά ο Δημήτρης στο site, θα δείτε και αναλυτικές πληροφορίες και φυσικά τιμούλες. Σίγουρα δεν σας έχουμε δείξει πολλά πράγματα. Λοιπόν, θα κάνουμε, πριν ολοκληρώσουμε παιδιά με τα καλάμια, να κάνουμε λίγο μία τουρνέ στο μαγαζί. Να δείτε λίγο. Ναι, για να μην τα κουβαλάμε, πάμε λίγο να κάνουμε μία τουρνέ. Εδώ έχουμε λοιπόν 1,5 και 1,20 και 1,5. Βάση Σάμου. Βλέπετε. Χρώματα. Δείχνουν αυτές γιατί μιλάμε για την εταιρεία αυτή, έτσι. Υπάρχουν και άλλες, Τουρκάνα, Yuki, έχει διάφορες. Box τέτοια περιμένουμε να έρθουν και από την εταιρεία συγκεκριμένη. Καλαμάκια της Zunzun σε οικονομική τιμή από 75 ευρώ και πάνω, έχει διάφορα, αλλά ας δείξουμε τα δύο αυτά εδώ. Θα σας δείξουμε μετά και ένα λίγο πιο ακριβό μοντέλο της εταιρείας Zunzun. Υπάρχουν τρίποδες της Ακάμι, της Zunzun, ναι, παιδιά, εδώ καλαμιών. Αν δείτε λίγο επάνω, θήκες καλαμιών της Zunzun με τρίποδες βέβαια, βλέπετε, και της Yuki και της εταιρείας Ακάμι. Λες να ανέβουμε να κάνουμε ένα κοντινό, αν και αυτά θα προτιμούσα παιδιά. Ναι. Θα προτιμούσα να τα κάνουμε. Η στρόγγυλη τη σκληρή είναι πάρα πολύ ωραία. Υπάρχει το τσαντάκι αυτό, υπάρχει ποδιά. Ναι, εδώ βλέπετε. Για το box του μικρό. Αυτό εδώ, το οποίο αγκαλιάζει το box το μικρό για έξτρα αποθηκευτικό χώρο με θικούλες. Ποδιά για αγωνιστικό κομμάτι, ξέρω εγώ. Ναι, να το δείξουμε και αυτό. Είναι η λεγόμενη ποδιά και για τους αγώνες και για όποιον θέλει, ας το πούμε, στο ψάρεμά του. Ρουχισμό έχει πάνω σε φούτερ, σε κοντομάνικα και τις δύο εταιρείες, βασικά από πολλές εταιρείες. Εντάξει, οι θήκες και τα λοιπά θα τα κάνουμε αναλυτική παρουσίαση. Ναι. Παιδιά, θα προσπαθήσουμε να κάνουμε όσο περισσότερα αναλυτικά βιντεάκια γίνεται από το κάθε προϊόν. Χρωστάμε να σας δείξουμε. Είπαμε ότι σήμερα ήρθε
το Αράκου και το Gemini. Αυτό δεν σημαίνει ότι ήταν η πρώτη παραλαβή. Να σας δείξουμε λίγο και κάποια άλλα καλάμια της εταιρείας Ακάμι που ήδη είχαν έρθει, απλώς προτιμήσαμε να τα κρατήσουμε και να σας τα δείξουμε όλα μαζί. Λοιπόν, φυσικά προσθήκη, δεν θα μπορούσα και λόγω των αγώνων, αλλά επειδή μου αρέσει πάρα πολύ και το Beach Legendary, παιδιά, ήδη σας έχω κάνει κάποια μικρά βιντεάκια και έχουμε γράψει και κάποιες μικρές λεπτομέρειες. Ολοκένουργιο καλάμι για το Beach Legendary, το Active, 4,70 μήκος, και εδώ έχουμε αντιολισθητική λαβή. Το καλάμι έχει την εξής ιδιαιτερότητα. Το πρώτο στέλεχος με το δεύτερο ενώνει με ένωση put over, ενώ το δεύτερο στέλεχος ναι, το καλάμι σαν ενώσεις είναι η λεγόμενη ένωση put over. Μόνο τα μυτάκια κουμπώνουν πάνω με την ένωση Πούτιν. Έχει δύο μυτάκια. Έτσι. Δύο μυτάκια, ένα που φοράει πάνω το καλάμι και ένα αυτό. Δεν θα έλεγα ότι έχει το πολύ μαλακό μυτάκι. Τις μύτες τις λες, η μία είναι η λεγόμενη σκληρή, όσο σκληρή μπορεί να είναι σε ένα Legendary καλάμι, έτσι. Καλησπέρα Αλέξανδρέ μου, τα φιλιά μας στα Γιάννενα. Την καρτερίνα λέει την πουλάς, την πουλάμε. Τίληξε τον Μπάμπη, γεια σας. Τίληξε τον Μπάμπη και στείλ τον. Λοιπόν, η μία είναι η σκληρή λεγόμενη στα Legendary καλάμια από τα δύο μυτάκια, και η δεύτερη, η συμπεριφορά που μου έδωσε εμένα, είναι η λεγόμενη μεσαία μύτη. Μαλακή μύτη δεν έχει, δεν τη χρειάζεται ούτως ή άλλως το καλάμι. Το καλάμι επάνω καμπυλώνει αρκετά, παιδιά, και στη σύλληψη και όταν φέρνεις και το μολύβι, το καλάμι το λες από τη μέση και πάνω μαλακούτσικο, από τη μέση και κάτω είναι ένα καλάμι αρκετά σφιχτό. Μπορείς να το ψαρέψεις και με λίγο παραπάνω καιρό. 4,70 σε μήκος, όπως είπαμε, 110 το casting weight, όχι το action, παιδιά, το casting weight είναι 110. Λοιπόν, το βάζουμε αυτό εδώ. Επίσης στη σειρά των 40 καλαμιών, επίσης με χιαστή πλέξη, παιδιά, υπάρχει και το καλάμι το Mercurial, έτσι, φανταστικό καλάμι. Πολύ ωραίο. Και αυτό υβρίδιο, βλέπετε είναι λίγο πιο γρήγορο καλάμι το Mercurial από το, έχει λίγο πιο σφιχτή μύτη σε σχέση με το Αράκου και το Gemini. Το καλάμι, το Solaris Special, υβρίδιο και αυτό. Όλα 33 παιδιά, έτσι. Η φιλοσοφία της Ακάμι είναι αυτή. Επάνω τα καλάμια είναι extra fast. Φυσικά ένα καλάμι το οποίο το λάτρεψα με την πρώτη ματιά και φυσικά το έχω στην κατοχή μου, το Nebula, το Special. Πιο λεπτή μυτούλα. Οι διαφορές τώρα, παιδιά, ναι μεν βλέπετε ότι σχεδόν πάνω κάτω τα καλάμια είναι ίδια. Δηλαδή λέμε 40 τόνους με χιαστή κτλ.
Αλλά αν καθίσουμε τώρα και πάρουμε το παχύμετρο, θα διαπιστώσουμε ότι έχουν διαφορά και στο στήσιμο, στη διάταξη των δαχτυλιδιών. Το Nebula π.χ. έχει πιο λεπτή μύτη σε σχέση π.χ. με το Solaris. Ναι, μεν είναι από την ίδια κατηγορία καλαμιών, αλλά είναι διαφορετικά καλάμια σε φιλοσοφία. Επίσης ένα αγαπημένο καλάμι του Team, το Cygnus, έτσι, γνωστό και μη εξαιρετό, παιδιά. Μαύρο με χρυσές λεπτομέρειες. Εν τω μεταξύ το Solaris, Δημήτρη, έτσι πως το βλέπω, είναι σε χρωματισμούς είναι ίδιο του Αράκου σε κοκκινάκι. Και περιμένουμε τα επόμενα καλάμια, παιδιά, που θα όταν βγουν σε διαθεσιμότητα, γιατί γίνεται χαμός ακόμα και από την ίδια την εταιρεία, φυσικά είναι το Orion, έτσι. Ναι. Το Nebula, το Surf. Ναι. Λοιπόν, να δείτε λίγο το Tubular. Αυτό που λέγαμε. Εδώ είναι το Nebula στην έκδοση Surf, που σημαίνει δηλαδή ότι έχει tubular μύτη. Εννοείται βάσεις μηχανισμού και δαχτυλίδια. Βλέπετε, το καλάμι εδώ είναι tubular. Εννοείται δαχτυλίδια και βάση μηχανισμού είναι Fuji. Σε όλα τα καλάμια. Λοιπόν, αυτό δεν υπάρχει στην Ελλάδα. Μόνο στο Mr. Lee's Fishing Team. Ναι. Fishing Store, έτσι. Μπερδέψαμε τα team με τα store. Παιδιά, το Pyramid. Λίγο πιο οικονομικό καλάμι, παιδιά. Εδώ πάμε σε 35 τόνους. Έτσι. Βλέπετε, η φιλοσοφία της εταιρείας είναι extra fast. Οι μύτες τους είναι πάρα πολύ γρήγορες, έτσι. Όμορφο καλαμάκι. Λοιπόν, εντάξει, εκεί υπάρχουν και τα άλλα τα μοντέλα όλα. Τώρα θα πάρουμε το τέλειο για να μην τα κατεβάζουμε και γίνει μια ζημία. Μόνο να δείξουμε, Μητσάκο, ποιο ήταν αυτό. Αυτό εδώ, έτσι. Ναι, το multi-tip. Εδώ έχουμε ένα άλλο ιδιαίτερο καλάμι, παιδιά. Έχουμε ένα άλλο ιδιαίτερο καλάμι. Είναι το Dynami Surf. Εδώ έχουμε να κάνουμε με multi-tip. Δεν είναι λετζεράδικο καλάμι, απλώς είναι surf casting καλάμι με δύο διαφορετικές μύτες. Τρεις έχει? Με τρεις διαφορετικές μύτες. Το blank, παιδιά, είναι πάρα πολύ λεπτό. Είναι κάτω από 20 χιλιοστά το blank του. Έτσι. Fuji και εδώ τα πάντα. Μετά υπάρχει το Alistair. Εντάξει, εκείνα νομίζω πως τα έχουν δει. Αλλά δείξτε μια. Ναι. Πάμε να κάνουμε λίγο και μια. Α, και το Ζωνζούν το τουρνέ. Ναι, εκείνο να το δείξουμε από κοντά. Ναι. Λοιπόν, επίσης έχουμε εδώ, υπάρχουν στο μαγαζί, παιδιά, όλοι σχεδόν η σειρά από την Ακάμη, έτσι. Το Alistair, το Seas, το Radiant, τα Bira, Sunset και Sunrise. Όλη η γκάμα θα τη βρείτε εδώ στο Mr. Lee's Fishing Store. Τα κενά που βλέπετε μην τα βλέπετε, σε λίγο θα γεμίσουν με τα Yuki τα Next, ναι, που έρχονται. Γι' αυτό υπάρχουν τα κενά. Ήδη έχουμε φτιάξει χώρο και ναι. τα περιμένουμε, τα αναμένουμε. Λοιπόν, τι ώρα είναι? Η ώρα είναι και 46. Η ώρα είναι σιγά να... Μισό λεπτάκι. Ακόμα μία... Όχι ότι θέλουμε να κλείσουμε το live, απλώς υπάρχει η εκπομπή του Βαλάντη αυτή τη στιγμή, να μην πέσουμε πάνω και στο παιδί. Λοιπόν, να μπούμε και εμείς εκεί να πούμε ένα καλησπέρα. Προηγουμένως σας είχαμε δείξει κάποια οικονομικά καλάμια από εκεί, από την εταιρεία Zonzun. Πάμε και σε κάτι λίγο πιο ακριβό, κοντά στα 2,40 έχει αυτό, Δημήτρη. Ναι. 240 ευρώ. Για να δείτε ότι βγάζει και η Zonzun μεγάλη γκάμα καλαμιών. Έτσι. Και τα καλάμια, απλώς έχουν έρθει ναι. στην Ελλάδα κάποια
οικονομικά. Η ίδια φιλοσοφία βλέπετε. Μιλάμε για την ίδια εταιρεία. Ακάμι Ζουνζούν είναι το ίδιο πράγμα. Εργονομική βάση και εδώ. Fuji, τα πάντα. Και φυσικά υβριδική μύτη. Αλλά εδώ μιλάμε για σούπερ ευαισθησία. Βλέπετε, πιο μαλακό στήσιμο. Θα μπορούσε να το ψαρέψει κάποιος και σε αγωνιστικό κομμάτι. Εννοείται, Γιατί εννοείται. η τέτοια της μύτης του είναι φανταστικά. Λοιπόν, σίγουρα δεν έχουμε γυρίσει όλο το μαγαζί, παιδιά, και υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα. Σας έχουμε υποσχεθεί ότι θα γίνονται λαϊβάκια αρκετά μέσα από το μαγαζί. Καινούργιες παραλαβές. Σε ανύποπτο χρόνο θα κάνουμε λαϊβάκια να σας δείχνουμε και άλλα πραγματάκια, έτσι. Ναι, εγώ προσωπικά ασχολιόμαι μόνο με το casting, αλλά υπάρχουν και για την τεχνική του spinning, να μην μείνει κανένα σπορεπέντε, τα εγγλέζικα, τα πάντα. Βάρκα, έτσι. απ' όλα. Κάπου εδώ, ναι, είναι παρά 10. Να κλείσουμε για να μπούμε όλοι μαζί. Υπενθυμίζουμε το ραντεβού. Σε λίγο ξεκινάει η εκπομπή στο Βαλάντης Fishing στο YouTube, παιδιά. Ξεκινάει καινούργια σεζόν, πρώτο επεισόδιο με πολύ αγαπημένο καλεσμένο το Μαργαρίτη το Στογιαννίδη. Είναι εκπομπή που δεν χάνετε. Σας χαιρετούμε, σας φιλούμε και σύντομα θα τα πούμε, ίσως και αύριο. Ίσως και αύριο και ίσως αυτήν την εβδομάδα να γίνει και ακόμα ένα, γιατί οι παραλαβές δεν σταματάνε αυτή την εβδομάδα. Πάλι υπάρχουν κούτες. Ναι. Λίγο πριν ξεκινήσουμε, παιδιά, το συγκεκριμένο live, ήρθαν και άλλες κούτες, οπότε σας προστάμε και άλλο βίντεο. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε. Για περισσότερες λεπτομέρειες μπαίνετε εδώ. Σημαντική λεπτομέρεια, τώρα το θυμήθηκα. Μπαίνετε, παιδιά, στο site. Βλέπετε όλα τα χαρακτηριστικά αυτά που σας δείξαμε, εκεί με την ησυχία σας, και σημαντική λεπτομέρεια. Στον τρόπο πληρωμής προσθέθηκε η νέα υπηρεσία που έβαλε ο Δημήτρης στο site, οι 3 άτοκες δόσεις χωρίς πιστωτική κάρτα μέσω Klarna, παιδιά, να βοηθηθούν όλοι, γιατί οι καιροί είναι δύσκολοι. Να τονίσω μεν μία για το Klarna, το ότι μέχρι να μπούμε λίγο και εμείς στα πατήματά μας μέσω της εφαρμογής αυτής, καθυστερούν λίγο οι πληρωμές της σε εμάς, οπότε αργούν λίγο παραπάνω οι αποστολές να σας έρθουν. Δηλαδή θα πρέπει να μπουν τα λεφτά σε εμάς και να στείλουμε εμείς το δεματάκι. Εντάξει, καινούργια υπηρεσία, Δημήτρη, Ναι, σιγά σιγά θα αρχίσει να ρολάρει. Ότι υπάρχουν κάποιες καθυστερήσεις, παιδί μου. Αλλά είμαστε εδώ για να σας λύσουμε κάθε απορία και να βοηθήσουμε όπως μπορούμε εμείς. Ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ. Καλές θάλασσες να έχετε όλοι. Φιλάκια. Γεια σας. Αργής ήττες.